Και εδώ πρέπει να εμπιστευτείτε το ΚΚΕ. Γιατί έγκαιρα, σας είπαμε την αλήθεια. Θυμάστε τα περασμένα χρόνια τι λέγαμε. Α, λέει, με την Ευρωπαϊκή Ένωση, χρυσά κουτάλια, οι αγορές που μας περιμένουν, τα προϊόντα μας που είναι τα καλύτερα και θα θριαμβεύσουν στη μεγάλη αγορά του 28 τότε, 27 σήμερα και δεν συμμαζεύεται. Και για την ΚΑΠ, τι είχαμε ακούσει για την ΚΑΠ, τι ασχολείστε ρε παιδιά. Όλα αυτά που τα έχουν ψηφίσει στο 50% ο ΣΥΡΙΖΑ, στο 70% το ΠΑΣΟΚ, γιατί τα έχουν ψηφίσει όλοι τους αυτά, τα ευρωπαϊκά νομοσχέδια της κυβέρνησης και αν πάτε και στο Ευρωκοινοβούλιο εκεί πάνω, μιλάμε για ποσοστά 80 και 90% συμφωνία. Το ΠΑΣΟΚ τώρα βγαίνει και λέει πω, εμείς είμαστε αντιδεξιά και ενάντια στο Μητσοτάκη, 93% είναι όσα έχουν ψηφίσει μαζί με τη Νέα Δημοκρατία. Μιλάμε για τέτοια ταύτιση τώρα. Και τώρα θα μας το παίξουν ότι εδώ θα κάνουν τα λιοντάρια 2 μήνες πριν τις εκλογές. Και είπαμε έγκαιρα για αυτή την κατάσταση λοιπόν και θέλουμε να πούμε ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση δεν μπορεί να γίνει καλύτερη. Μόνο χειρότερη μπορεί να γίνει. Και θέλουμε να εκφράσουμε ένα 45% του λαού που λέει να αποδοκιμάσει την Ευρωπαϊκή Ένωση μπροστά και στις εκλογές. Αυτό λένε οι δικές τους έρευνες, δεν λένε οι δικές μας. Λέμε λοιπόν σε όλους αυτούς ότι έχετε επιλογή με τον πιο γνήσιο τρόπο να επιβραβεύσετε το ΚΚΕ που έγκαιρα σας είπε την αλήθεια όταν όλοι οι υπόλοιποι έσπερναν ψέματα, αυταπάτες, να ξεπεράσετε τα εμπόδια με την επιστολική ψήφο και βλέπετε τώρα εδώ το Μάλε Βράσε με τα email που έχουν αρχίσει στη χώρα και τα λοιπά με την Ασημαχοπούλου και το Υπουργείο Εσωτερικών. Αυτοί τώρα θα κάνουν αδιάβητες επιστολικές εκλογές. Πάει ο άλλος στο Μασατσούσετς στις Ηνωμένες Πολιτείες και έρχεται ο Κούριερ να κάνει τα αυτοπροσωπεία της ιδιωτικής εταιρείας του Μασατσούσετς, του Σικάγο και της Νέας Υόρκης. Τέτοιες εκλογές θα γίνουν. Λοιπόν, και το ΚΚΕ άνοιξε αυτό το θέμα έγκαιρα, όταν οι υπόλοιποι στις επιτροπές είχαν συμφωνήσει και ο ΣΥΡΙΖΑ και το ΠΑΣΟΚ. Κουκουέ λοιπόν, γιατί στη θάλασσα όλων αυτών των χειροκροτητών της Ευρωπαϊκής Ένωσης μέσα στο Ευρωκοινοβούλιο ξεχωρίζει ψήφος του ΚΚΕ, γιατί υπερασπίζεται το λαό στο εχθρικό έδαφος της Κομισιών, των λόμπι, των ΜΚΟ του κεφαλαίου, που όλοι τους πλην Κουκουέ θεωρούν ως πεμπτουσία της δημοκρατίας.